Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα πάω στη γιορτή του σχολείου μου και θα σας δείξω πώς θα ετοιμαστώ. Θα πάω, είμαι πέμπτη δημοτικού, ναι, και μετά θέλω να μου γράψει στη σχολεία τι τάξη θα πάω. Αφού είμαι πέμπτη, μετά τι θα πάω. Ωραία. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα ετοιμαστώ. Θα βάλω αυτό το τζιν, δικό μου είναι αυτό το τζιν, μαζί με αυτή την μπλούζα. Αλλά έχω ένα θέμα, θα σας δείξω τώρα. Δεν ξέρω ποια μπλούζα να βάλω, γιατί έχω δύο μπλούζες που μου αρέσουν πάρα πολύ. Βασικά τρεις έχω. Μία είναι αυτή, η άλλη μετά είναι αυτή με την πλάτη. Βασικά δεν είναι έτσι να κάνω τα... Είναι έτσι, που είναι με την πλάτη πίσω, έτσι. Και η τρίτη είναι αυτή. Τι, το πατέρα μου. Πού είναι καλά? Τι βρίσκω. Οκ, θα σας κάνω ένα pause μέχρι να το βρω και θα σας ξαναπάρω. Τη βρήκα την άλλη. Θα σας τα δείξω πάλι την αρχή. Η μία είναι αυτή με την πλάτη έξω. Η άλλη είναι αυτή που μου κάθεται έτσι. Και η άλλη που έψαχνα είναι αυτή. Θα τα φορέσω και θα μου πείτε ποιο είναι το καλύτερο κάτω στα σχόλια. Ωραία, παιδιά, το πρώτο είναι αυτό. Έτσι είναι το πρώτο. Τώρα θα σας δείξω το δεύτερο. Αφήστε τα μαλλιά μου που είναι λίγο. Εδώ γιατί είχα βάλει λακ και λάδι. Πάμε στο επόμενο. Στο επόμενο θα σας κάνω πω. Το δεύτερο είναι αυτό. Πηγαίνει και έτσι. Αλλά και έτσι. Και έτσι. Αλλά και έτσι. Άρα άμα ψηφίσετε αυτό, εγώ λέω να το κρατήσουμε έτσι. Μια χαρά μου είναι. Μπορεί να κρατήσω και αυτό, δεν ξέρω. Έτσι είναι από πίσω. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Και το άλλο είναι αυτό. Κάτσε να ανεβάσω και το δωμάτι. Έτσι είναι το άλλο. Πώς σας φαίνεται? Ωραία. Πείτε μου ποιο να διαλέξω. Εγώ θα έλεγα το δεύτερο, δηλαδή το 2. Γιατί είναι πιο ωραίο και μπορώ να κάνω πολλές εμφανίσεις. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe και κουδουνάκι και καμπανάκι για να μην χάνετε ούτε ένα βιντεάκι και να μπορείτε να έχετε και ειδοποιήσεις. Γεια!